την μπάλα. Και να είναι μπάλα από κόσμο. Η Daisy. Φτάνουμε στην Daisy, άρα σε λίγο θα φτάσουμε και στην Daisy. Σίγουρα θα κατέβουμε σε λίγο. Καλά, εντάξει, τι να σε κάνω. Καλή νύχτα. Θα σε πείσω εδώ. Τι να κάνω. Έλα, θα φτάσουμε τώρα. Σήκω. Θα μου πεις που είναι το σπίτι. Τελειώς ποιο, εγώ δεν πάω εδώ. Εσύ ξέρεις το δρόμο, δεν το ξέρω. Για δες τώρα στο παράθυρο. Kalte Luft. Για δες τώρα στο παράθυρο. Για δες τώρα στο παράθυρο τι θα δούμε. Για πες μου εσύ τι θα δούμε τώρα στο παράθυρο. Ναι, εσύ τι θα δεις εκεί απέναντι. Τι θα δεις. Η μπάλα. Μπράβο. Εγώ δεν είναι Σε λίγο. Στην επόμενη στάση, όταν ανοίξει η άλλη πόρτα, Πού είναι η Daisy? η Daisy την περάσουμε. Πάει η Daisy. Daisy. Τώρα τσους, Hannibal. Έλα Ειρήνη, μανταρίνη, σήκω. Ετοιμάσου, κατεβαίνουμε. Όχι τώρα, σε λίγο. Τώρα θα περάσουμε το μεγάλο δρόμο και μετά θα κατέβουμε. Ναι, παπά. Κάτσε να βάλω το τέτοιο. Κάτσε να βάλω το κινητό μου κοντά σου. Α, το πέρασαμε. Όχι, δεν το πέρασαμε. Εγώ πάω από εδώ. Α, το McDonald's. Να πάμε αύριο στα λόγια. 22:53 ist es. Τι παρακαλώ, τι θέλεις. Τώρα θα κατέβουμε, αγάπη. Πονάει το πόδι σου. Παρακαλώ. Πότε θα πάμε, Βίνι? Κοίταξε, όχι σε αυτή τη στάση, στην επόμενη κατεβαίνουμε. Φτάσαμε. Πάμε με το πίτι. Ετοιμάσου. Το πίτι. Ετοιμάσου, να είσαι έτοιμη. Έπασα το πίτι. Κοίτα, είναι νερό. Είναι. Ρότ, όχι λότ, ρότ. Ουίσκι. Τώρα ανοίγει. Την επόμενη κατεβαίνουμε και περπατάμε το πάρκο. Τι θέλεις.
Μη σου φύγει το παπούτσι, κανόνισε. Μη, ναι. Όχι τώρα, γιατί θα ξυπόλυτη κάτι. Κάτσε να σηκωθεί το κάτι. Είναι ψηλά. Φτάνει. Εσύ, Ειρήνη. Τώρα κατέβα ξυπόλυτη και το βάλει μια εδώ. Έλα εδώ. Φέρ' το χέρι. Κατεβαίνει. Δεν μπορώ να βάλω παπούτσι τώρα εδώ μέσα, θα φύγω. Μόλις κατέβουμε θα σε βάλω παπούτσι. Έτσι είναι. Πάει, κάτσε. Κατέβα, περπάτα κάτσε εκεί να βάλουμε παπούτσι. Κάτσε εδώ να βάλουμε το παπούτσι. Έτσι είναι η Ειρήνη. Όταν κάνεις χατζομάρες,